Κάνετε γυμναστική χωρίς αποτέλεσμα. Θέλετε να έχετε το σώμα που επιθυμείτε μόνο σε 3 μέρες. Τώρα ήρθε η λύση. Κατανοώ, Τζιμ. Για σίγουρα αποτελέσματα. Τώρα ακούστε ένα πελάτη μας που έμεινε ευχαριστημένος. Το Ατανότη είναι ένα πολύ αξιόπιστο προϊόν. Από την πρώτη μέρα κιόλας που το ήπια αυτό το συνθετικό από πρωτεΐνες είδα αποτελέσματα. Σας το συνιστώ, είναι πάρα πολύ καλό. Δείτε τώρα να δείτε μόνοι σας τα αποτελέσματα. Πριν τη χρήση. Μετά τη χρήση. Η ευνοϊκή τιμή των 358 ευρώ σίγουρα θα κάνει όλους εσάς να το αγοράσετε. Όποιος τηλεφωνήσει στα επόμενα 10 λεπτά θα λάβει την τρελή προσφορά των 358 ευρώ. Ξέχασα τα λόγια μου. Αυτό είναι το σπίτι του Ατανό Πέιν. Τι αχούρι είναι αυτό. Σίγουρα θα είναι μέσα ο γιος και η αδερφά του. Σκίσω! Με έβγαλε και από τον κόπο η αδερφή. Ακούω κλειδιά. Μάλλον θα είναι Ατανό Πέιν. Γε μου. Όχι. Θα εκδικηθώ για το θάνατό σου. Ορκίζομαι. Ατανό Πέιν, σε θέλει ο διοικητής. Πάνω πάλι να θα χώσει. Γάμω το σπίτι μου. Τι θέλει πάλι ο βρωμόγερος. Καλά, έρχομαι. Τι θες πάλι ρε γέρο. Το Ατανό Πέιν. Βλέπω εδώ πέρα πάλι μαντέρα τα έκανες. Τι σου έφτασε καημένος ανθρωπάκος και το σκότωσες. Νόμιζα ότι ήταν ο δολοφόνος του γιού μου. Ποιος είσαι εσύ. Ότι ζει μέσα στη λιμιτζάνα μου να πάρω αυγά. Τι είναι αυτά τα ψέματα που λες. Καλέρες, δηλαδή. Εσύ σκότωσες το γιό μου. Εσύ δεν σκότωσες. Συγγνώμη διοικητά για τον ανθρωπάκο. Όμως τώρα έχω βρει τον δολοφόνο του γιού μου. Είμαι σίγουρος. Ποιος είναι. Ο Μποκαβίλια. Ποιος είναι αυτός, δεν το ξέρει η μάνα του. Είναι το μεγαλύτερο παποράκι στην πόλη. Πού είναι το Μποκαβίλια. Μποκαβίλια. Καλά αυτός δεν είναι που βιάσε τις 2 γριές. Ναι, αυτός είναι. Αυτός έχει σκοτώσει το γιό μου. Η υπόθεση του γιου έχει κλείσει. Δεν έχει κλείσει. Έξω. Θα το σκοτώσω. Θα το φάξω. Θα το σκοτώσω. Είμαι σίγουρος ότι εδώ θα ξέρουν που βρίσκεται ο Μποκαβίλια. Αστυνομία, ψηλά τα χέρια. Μη με σκοτώσεις, Ατανό Πέιν, μη με σκοτώσεις. Δεν θα σε σκοτώσω, όμως θέλω να μου πεις που βρίσκεται ο Μποκαβίλια. Στην οδό Καρύμψας 85. Ευχαριστώ, κορόιδο. Στην οδό Καρούντζο 85. Αρχηγέ Μποκαβίλια, τι έγινε πάλι ρε τσική. Ατανό Πέιν, βρήκε το χρυσουβίκετό μας και σκότωσε τον Ρίκη και τον Μπόμπο. Όχι ρε, να μου δείτε όλοι ανίκανοι. Όλοι ανίκανοι. Όλοι μόνοι μου πρέπει να τα κάνω. Τσική, πάρε το ρόπο και φύγε. Αυτή είναι η οδό που μου είπε. Σίγουρα εδώ
κρύβεται ο Μποκαβίλια. Σε περίμενα. Μποκαβίλια, έχεις ξοφλήσει. Εσύ έχεις ξοφλήσει. Πριν σου φυτέψω την τελευταία σφαίρα, θέλω να μου πεις κάτι. Εσύ σκότωσες το γιο μου! Ναι, εγώ το έκανα. Αλλά το ερώτημα είναι άλλο. Ποιος με έβαλε να το κάνω? Τι είναι αυτά που λες? Δηλαδή ποιος έβαλε? Ο διοικητής σου. Έβατα να παίρνει πότε στο δολοφόνο. Μπράβο,